Κι άλλο. Πάμε. Γιατί, Πω ρε μαλάκα. Το συνηθισμένο. Α, τα συν. Μπερδεύτηκα, sorry, πάνε. Γκουκάκου να ζουτσού. Τι γάμι στην οθόνη πάλι. Πάμε άλλο τώρα. Έλα ρε μαλάκα. Κατόμ, όλσεν και να ζουτσού. Νάτος. Ωραία. Busy. Πώς κατάει τώρα. Είναι business. Τσιτόρι! Κάγεμον σύνο ζουτσού. Ρασέγκαν. Άνοιξε μια όλη την οθόνη. Πάμε τώρα το... Αυτό. Πώς το λέγανε? Πού είναι ρε μαλάκα, γιατί δεν Ρασέν Σουριγέν. Άσε φορτώνει, ρε, απλά περιμένουμε τώρα να γίνει. Μου τη δίνει να φορτώνει. Ρε πρέπει να πατήσει accept ο άλλος. Ρασέν Σουριγέν! Πάει το χέρι μου. Το κάψες, γάμισε κάτι. Τώρα τι άλλο να κάνω? Έκανα... Α, ναι. Α, ναι, αφού... Του! Χαζός μαλάκα, του λέω πάτησε accept και το έχει κάνει accept. Και τώρα ένα άλλο ρε. Του κόψα το λαιμό, Εντουάρντο Ερρικ. Φαίνεται η μαλακία. Άσε. Ωπα, sorry. Κοίτα εδώ. Και τι θα κάνω? Κάτσε λίγο, θέλω να κάνω τέτοιο. Κάτσε μια ρε βλάκα να δω κάτι. Βγάζει βίντεο τώρα, κάνε λίγο άκρη. Πού είναι τα... Έλα, ρε μαλάκα, σηκώλα λίγο. Πω βλάκα. Θέλω να κάνω Εντουάρντο Ερρικ. Αματώ. Τι λες μπρο, τι κάνω, Αλλάζει το χρώμα, Όχι, ρε. ρε. Γιατί δεν αλλάζει όνομα? Γιατί να αλλάξω όνομα ρε φίλε. Εμείς παπάκι 12 Θεοκρού. Το παπάκι δεν το έχει εκεί πέρα. Ξέρω κάτι να... Άγιο Βασίλη θα έρθει στο λιμάνι, λέει. Όχι ρε. Αγίου Βασίλη φέρε μου τον κόμπε στο λιμάνι. Α, τι το κάνω τον κόμπε? Δεν μπορείς να κόμπε. Άιβερσον ρε φίλε. Του συγκρίνεις. Όχι εντάξει ρε φίλε. Α, έλεγα μην. Γαμάει ο Άιβερσον ρε μαλάκα. Τώρα δεν γαμάει. Εντάξει κάπου. Κάποτε γαμάει. Έλα εντάξει Γκέρι, κάνε λίγο μαλάκια, να κάνει ρε. του Αρντελρίκ. Δεν ξέρω φίλε. Δεν τσόψα. Να κάνεις λίγο άκρη. Τι θες να βρεις? Του μαλάκα. Α, Θέλω να να έχει βγάλω- να μπιόν στο τέτοιο. Α, μπράβο, ναι, γιατί κάπου. Φέρε εδώ. Κάπου είναι ρε που αλλά αυτό είναι καινούριο. Κάπου έβαζες. Στόψου είναι Μου στάντα. το πήρε ο μαλάκας, θέλω να πιω. Ξέρεις τι. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε τα σιλ όλου του Ναρούτο. Πω τον μπούστι. Να κάνω κιτσιότσι no ζούτσου. Γιατί κάπου έβαζες να σου δείχνει την κάμερα. Μπορεί να... Επειδή έχω τηλεόραση, μπορεί να μου δείχνει και τηλεόραση άμα θέλω, ρε. Κάνε ρε μαλάκα. λέει εδώ. Κάτι για κάμλε. Κιτσιότσι no ζούτσου, βλάκας. Έκανα σαν ένα βλάκα. Τι χαρά, Όπου τι το χαρά, γαμίζει. στη ζιόγκαση τα νερά. Αλλιώς. Και γαμάει τον μπούσι ντόντσε. Αλλά γάμι σου, βαριέμαι γάμι. Κάνε μαλακή. Που είδα θα κάνω. Όχι. Χούλιγκαν, Έλληνες πρόσκοποι! Σκοτώσαν τους όλους! Πω από τον μπούστι. Ωραία, χαίρετας. Κάσε ρε. Πω από το μαλάκα ρε, πούστη μου σκάσε λίγο να δω. Βρε σκάσε ρε βλάκα, μην γαμίσεις την κούρη σένα, γιατί άντε για μετά. Στο παλιό το είχα βρει ρε πούστη μου, τώρα πού είναι? Χειροβολή. Τι κάνει έτσι? Στο διάλο μαλάκα. Έχω μπει μέσα στον υπολογιστή μαλάκα για το βρω. Sign in. Personal. Να, αλλό άλλος του εσύ, να τα είχα εγώ ακόμα. Δες τα αρχίδια μου ρε πούστη μου. Τι θέλετε να κάνετε? Γιατί δεν φαίνεται ρε φίλε, κάτι πρέπει να πατήσεις, να τικάρεις κάτι. Γιατί εγώ έχω και τηλεόραση και θυμάμαι πριν το βάλω, μου δείχνε ότι έχω κάμερα. Ρε. Ναι, Εντάξει, Και είχα βάλει μια φορά και δείχνε τηλεόραση. Connection. Μου δείχνε net. Για δεις connection. Ναι. Πού, ναι, δεν, μαλακίες, αυτό είναι για το ίντερνετ. Privacy. Security. Πού να έχει σχέση τώρα το security με το τέτοιο. Privacy. Εδώ. Άμα το για ενεργοποιήσεις blog. την κάμερα. Τι τηλεόραση. Κάτι που ξέρω εγώ πρέπει να ενεργοποιήσω. Πατώ έξω. Τώρα πώς θα δείξω. Ξέρω εγώ.
Για δω και με Σαλομίνα τώρα με τον Ζώο. Το βλέπει τώρα και γελάει μέσα στο στοίχημα. Τι κάνω, τι είναι αυτό, start το video call. Ναι, Μήπως είναι αυτό. Ακούγεται η φωνή. Όχι, εδώ που μπορεί να μιλάμε ή να έχουν και οι δύο, ξέρεις. Πάτα το βίντεο call. Α, αυτός δεν έχει. Στα χίλια σου. Ναι, Δεν πειράζει. βλέπεις τίποτα. Θα πες ακούει. Θα λέμε if you fight, θα λέει. We are 666. If you fight, we are 666. Πώς μου τη δίνουν αυτά ρε μαλάκα. Για πάτα μια σεντ. Όπα, κάτσε ρε man. Hang up. Μαλάκες τι παλεύετε λέει. Κάτσε να βγει αυτό μαλάκα. Οχ, ακούγε, βλάκα. Ακούς ρε. Μαλάκα Τώρα που το πάτησες. hang up το πάτησε για να κλείσει. Κάτι μας έλεγε αλλά δεν ακούγεται καλά. Παιδιά νομίζω το κάνω. Θα ξεχωρίσει πιο πολύ. Έχει και τον Σεν φίλε. Πάτα μία το send. Κάμισε. Κάτσε μην τα κλείσω άλλο και ψάχνω. Πάτα center. Τι λες ρε μαλάκα, στο ίντερνετ τα στέλνει. Τόση ώρα έτσι είναι η κάμερα η μαλάκα. Σου κάνει χίλιες μαλακίες. Πω φίλε, ακόμα παίζει αυτό. Ναι ρε φίλε, ναι. Θα κάθομαι όταν φύγει τι θα τα βλέπετε, δεν έχω τι να κάνω. Ψάχνω το Σεν το Windows Live μέσα. Πω ρε μαλάκα. Τίποτα. Τραβάει και φώτος, έλα δεν να τραβήξουμε καμία. Το κοριτσάκι! Ω, μαλάκες, δεν παλεύετε, Κάσε το μαλάκα. Έλκε. Πω ρε μαλάκα. Τα γκάζι δεν την πάλεψε. Αυτά είναι, γκάζι XD. Αχ, ωραία. Τι αυτό. Αυτό το πυραμίριζε. Τι είδη μάνα. Ο πατέρας σου έκανε. Ναι. Δύο. Ρε μαλάκα, κοίτα εδώ δεν μπαίνει, κοίτα.